Αμετακίνητοι στα μπλόκα που έχουν στήσει σε διάφορα κομβικά σημεία στο οδικό δίκτυο της Βόρειας Ελλάδας παραμένουν αγρότες και κτηνοτρόφοι οι οποίοι προσανατολίζονται σε δυναμικές κινητοποιήσεις το Σάββατο. Έτσι κλιμακώνουν τις κινητοποιήσεις τους οι αγρότες με ιδιαίτερη αιχμή τον αποκλεισμό του κόμβου των Τεμπών όπως αποφάσισαν οι συγκεντρωμένοι στον μπλόκο της Νίκαιας στο νομό Λάρισας. Συγκεκριμένα, το Σάββατο το μεσημέρι οι αγρότες από το Πανθασσαλικό μπλόκο στη Νίκαια θα κατευθυνθούν προς τα Τέμπη όπου θα πραγματοποιήσουν συγκέντρωση κόβοντας πρακτικά τη χώρα στα δύο για ορισμένες ώρες. Οι αγρότες εντείνουν την πίεση καθώς η κυβέρνηση δεν έχει απαντήσει ακόμη θετικά στο αίτημά τους να πραγματοποιηθεί συνάντηση εκπροσώπων των μπλόκων με κλιμάκιο των συναρμόδιων υπουργών υπό τον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης, έτσι ώστε να δοθούν επιτόπου θετικές απαντήσεις. Την αποφασιστικότητα των αγροτών να συνεχίσουν τις κινητοποιήσεις επισήμανε ο πρόεδρος του Αγροτικού Συνεταιρισμού Μελισσοχωρίου, Θόδωρος Χατζητομάρης, προσθέτοντας ότι ακόμα συγκεντρωνόμαστε, ενώ στη συνέχεια θα κάνουμε γενική συνέλευση και θα δούμε. Ουδεμία κινητοποίηση θα κάνουν στον κόμβο της Κουλούρας οι αγρότες επί της Εγνατία Οδού Θεσσαλονίκης Βέρειας που συντάσσονται με την Πανελλαδική Επιτροπή Μπλόκων, όπως επεσήμανε ο Γενικός Γραμματέας του Αγροτικού Συλλόγου Βέρειας Θεόδωρος Παπακοσταντίνου. Στη Δυτική Μακεδονία, αγρότες και κτηνοτρόφοι θα μεταβούν το Σάββατο με τα τρακτέρ τους στο Πολιτικό Γραφείο της Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Ολυμπίας Τελιγιορίδου στην Καστοριά και μετά θα κατευθυνθούν στην κεντρική πλατεία της πόλης όπου θα σταθμεύσουν στους γεωργικούς ελκυστήρες. Να σημειωθεί ότι την περασμένη Πέμπτη οι αγρότες προχώρησαν σε αποκλεισμό του οδοστρώματος στη διασταύρωση Σιδεροκάστρου έξω από το Λευκώνα επί της Εθνικής Οδού Θεσσαλονίκης Ερών για περίπου 2 ώρες.